Αγαπητές φίλες και φίλοι, γεια σας. Σήμερα έχω δίπλα μου έναν φίλο από παλιά, πολλά χρόνια, έναν άνθρωπο ξεχωριστό, και αυτό το καταλάβετε και κατά τη διάρκεια αυτής της παρουσίασης που θα κάνουμε. Τον επίκουρο Γιώργιο Βράιλα, ο οποίος είναι θεραπευτής. Και είναι ο άνθρωπος που επίσης επί χρόνια ασκεί μαζί με άλλους φίλους θα το ονομάσω όπως λέγεται, την πυροβασία. Που η πυροβασία ουσιαστικά είναι ένα μυητικό δρόμενο. Καθαρά. Θα ήθελα να το ονομάσω έτσι από την αρχή και να σας δώσω το στίγμα δηλαδή. Γιατί οι θεραπείες εκ των πραγμάτων ενώνονται με τις μυήσεις, έτσι δεν είναι, επίκουρε? Βέβαια. Είμαι λοιπόν πολύ χαρούμενος που είσαι κοντά μας και θα ήθελα να μας πεις κάποια πράγματα για το κομμάτι των θεραπείων. Καλώς ήρθες λοιπόν. Καλώς σας βρήκα. Στο κανάλι μας, στο χώρο μας. Καλή συνεργασία να έχουμε. Καλή συνεργασία που ξεκίνησε την προηγούμενη Τετάρτη. Ναι. Ναι. Και με μεγάλη επιτυχία, πρέπει να το πούμε. Βέβαια. Να μας μιλήσεις λοιπόν για το τι σημαίνει θεραπευτής και τι σημαίνει θεραπείες. Χωρίς βεβαίως να παραγνωρίζουμε σε αυτό το κομμάτι, δεν ασχολούμαστε με αυτό, σεβόμαστε απόλυτα, θα πρέπει να το πω εκ των πραγμάτων, την κλασική ιατρική. Εννοείται, την οποία σαφώς και αναγνωρίζουμε. Και υπηρετώ. Και εσύ υπηρετείς σωστά. Σαν νοσηλευτής. Ακριβώς. Και σεβόμενοι λοιπόν την κλασική ιατρική, τις μεθόδους της, τους ιατρούς και όλο αυτό το σύστημα υγείας. Αλλά τώρα μιλάμε για κάτι διαφορετικό. Έτσι δεν είναι? Βέβαια. Τι είναι η θεραπεία, τι είναι ο θεραπευτής, να ξεκινήσουμε από αυτό? Λοιπόν, στα πολύ παλιά χρόνια, μέσα σε μια κοινότητα, μια μικροκοινωνία, σε ένα χωριό, πάντα ξεχώριζε ένας άνθρωπος για τις θεραπευτικές του ιδιότητες. Έτσι λοιπόν οι υπόλοιποι, όταν κάποια στιγμή παθαίνανε ένα μικρό ατύχημα, μια ασθένεια, κάτι, τρέχανε σε αυτόν και του λέγανε βοήθησέ μας. Έτσι εκείνος προσέφερε με όλη του την ψυχή, με όλη του την καρδιά, σαν να ήταν παιδί του, σαν να ήταν αδερφός του, σαν να ήταν ο άνθρωπός του, τις υπηρεσίες του, ώστε να τον ξαναφέρει πάλι στην υγεία. Έτσι ξεκίνησε στην ουσία η θεραπευτική και η ιατρική πριν πολλά χρόνια. Άρα μιλάμε για ένα ενεργειακό ρευστό? Όχι μόνο. Ο άνθρωπος αυτός, επειδή είχε ανοιχτεί την καρδιά του προς όλη την κοινότητα, ένιωθε υποχρεωμένος να δώσει την αγάπη του, τη φροντίδα του, την προσοχή του και να ανταπεξέλθει με αυτή την αγαποενέργεια, όπως την ονοματίζουμε στην ομάδα μας, να ανταπεξέλθει και να βοηθήσει ψυχολογικά, που δεν υπάρχει ασθένεια που δεν ξεκινάει από την ψυχή. Μάλιστα. Πολύ σημαντικό το θέμα που θίγεις, δηλαδή ουσιαστικά πιστεύουμε ότι πρώτα χτυπιέται η ψυχή και εν συνεχεία το σώμα. Έτσι. Σε μια ξενάγηση που είχα στην Ελευσίνα υπήρχε ένα άγαλμα και δίπλα υπήρχε ένα άλογο που βγαίνει μέσα από το χώμα. Με ανθέμια στο λαιμό. Έτσι λοιπόν κατάλαβα και συνειδητοποίησα ότι δίπλα στεκόταν κάποιος άνθρωπος, είτε φιλόσοφος είτε γιατρός, που ο ύπος έδειχνε ότι αυτός ο άνθρωπος ελέγχει τον ύπο του. Δηλαδή έχει μπορέσει και έχει ισορροπήσει αυτό που σήμερα η επιστήμη λέει υποσυνείδητο. Ο ύπος μας είναι το σώμα μας, που δεν έχει λόγο, δεν μπορεί να μας μιλήσει παρά μόνο με τον πόνο, με το να μας αρρωστήσει, με το να μας γονατίσει. Αν εμείς δεν πάρουμε την πληροφορία και δεν έχουμε επικοινωνία με το σώμα μας, να καταλάβουμε τι το πειράζει, τι το ενοχλεί, εκείνο θα συνεχίσει να μας ενοχλεί σε όσους γιατρούς και να πάμε, αν δεν του έχουμε αλλάξει αυτό που εκείνο επιδιώκει. Άρα όταν ο Πλάτων μιλάει στο Φέδρο για τους ύπους και για την ψυχή, έτσι,
το τοποθετεί με αυτόν τον τρόπο. Βέβαια, βέβαια. Και είναι πολύ σημαντικό να μπορέσουμε να φτάσουμε κάποια στιγμή, όλοι οι άνθρωποι μπορούμε να το φτάσουμε, να έχουμε επικοινωνία με τον ανώτερο εαυτό μας και να έχουμε απόλυτη επικοινωνία με το σώμα μας. Δηλαδή όταν συμβαίνει κάτι, οτιδήποτε και να είναι αυτό, ένα μικρό ποναλάκι στο δόντι ακόμα, ένα κάτι μικρό, αν εμείς δεν έχουμε καταλάβει τι κάναμε πριν, τι σκέψεις, τι συνέβηκε, τι περιστατικά έχουν συμβεί στη ζωή μας στο διάστημα πριν ένα μήνα, ώστε να το συνδυάσουμε και να καταλάβουμε τι έχουμε κάνει στραβό στη ζωή μας και να το διορθώσουμε, δεν περνάει. Είναι ένα σήμα, ας το πούμε, ένας πυροδότης ότι κάτι δεν πάει καλά. Πολύ κατανοητά. Πόσα χρόνια εσύ, Επίκουρε, ασχολείσαι με τις θεραπείες, Ναι. Σε αυτό το τομέα? Ναι, ναι. Εγώ όταν ήμουνα 3-4 χρονών, παιδάκι, χωρίς να μου έχει πει κάποιος κάτι, επειδή η οικογένεια ήταν φιλάστενος και ο πατέρας και η μητέρα, ο πατέρας μου είχε τα πνευμόνια του και τα λοιπά, με εμφυσίματα, με βροχικά, με όλα αυτά. Η μητέρα μου είχε τον κολλικό του εντέρου. Έβλεπα λοιπόν να υποφέρει ο πατέρας μου τα βράδια και να παίρνει αερολίνη με τον ρόχο αυτό το... Και εγώ θεωρούσα ότι έτσι όπως είμαι στο κρεβάτι μου μπορώ να τον βοηθήσω. Έτσι λοιπόν του έστελνα το ότι περνώντας τα ντουβάρια του σπιτιού, παίρνω από το σημείο των πνευμόνων ό,τι κακό σαν κάτι μαύρη κύκλοι, που αυτοί οι κύκλοι ερχόντουσαν σε μένα και εφόσον ερχόντουσαν σε μένα και τελείωναν, τους είχα πάρει όλους, έβγαινα στο παράθυρο και τα έστελνα σε ένα δέντρο. Με τη σκέψη ότι το δέντρο, ο κορμός του δέντρου θα τα κατεβάσει τις ρίζες του και οι ρίζες του θα τα πάνε στο κέντρο της γης, στον εσωτερικό ήλιο, στον πυρήνα της και θα καούν, θα φύγουν. Θα γιωθούν. Πήγαινα την άλλη στιγμή μέσα στο δωμάτιο και τον έβλεπα όρθιο, χωρίς να έχει δύσπνοια. Δεν μπορούσα να πω κάτι. Δεν μπορούσα να το μεταφράσω. Στα 6 μου, 7 μου χρόνια, όταν η αδερφή μου, παρακολουθώντας το τι κάνω για τη γιαγιά μου, μου είπε τι κάνεις, τι είναι αυτό που κάνεις, γιατί πήγες εκεί, γιατί δεν μου μίλαγες. Της εξήγησα το πώς συμβαίνει και εκείνη χαμογέλασε και μου λέει τι λες τώρα, αυτό δεν ισχύει, δεν υπάρχει. Έτσι λοιπόν τότε μπήκε στο μυαλό μου ότι το πιο αγαπημένο πρόσωπο της ζωής μου να μου αμφισβητεί, άρα ίσως είναι κουταμάρα. Αλλά αυτό δεν έπαψε ποτέ. Ήτανε δηλαδή από μέσα μου. Στο σχολείο κάποιο παιδάκι το πήραζε το στομάχι του, αυτό θα ήμουν αυτός που θα έτρεχα, θα του έπιανα λίγο την πλάτη έτσι, θα του πέρναγε. Χωρίς να λέω ότι εγώ βάζω στόχο το στομάχι του, ότι του παίρνω αυτό τον πόνο, χωρίς τίποτα. Λοιπόν, έτσι λοιπόν στα 18 μου χρόνια στο στρατό, έχω ένα συνάδελφο σχεδόν απέναντί μου, στο θάλαμο, που όλοι οι λοχείες, όλοι οι αξιωματικοί έρχονται ας πούμε και κάνουν καψόνια σε όλους και βλέπω ότι το μάτι του είναι απλανές και με το που μας αφήνουν ελεύθερους τον πιάνω και του λέω, δεν θυμάμαι καν το όνομά του, του λέω τι κάνεις και δεν σε πειράζουνε. Μου λέει εσύ τι κάνεις. Λέω τι εννοείς. Σε αναγνώρισε. Ναι, εσένα λέει σε πειράζουνε. Λέω όχι, δεν μου έχουν βάλει καψόνια. Μου λέει τότε γιατί ρωτάς εμένα. Εσύ τι κάνεις μου λέει. Λέω τίποτα, απλώς είμαι εδώ αλλά δεν είμαι εδώ. Μου λέει και εγώ αυτό κάνω. Αλλά ασχολούμαι με γιόγκα, με αυτογνωσία, με αυτό. Εγώ είχα πάθει σοκ. Και για να του εξηγήσω το τι έκανα, γυρνάει και μου λέει αυτό που κάνεις πρέπει να το γράψεις βιβλία. Αυτό πρέπει να μεταδοθεί σε όλη την ανθρωπότητα. Εγώ τότε πήρα το μήνυμα ότι ρε εσύ λες να είναι τόσο σημαντικό. Και από τότε ξεκίνησα να κάνω θεραπείες με βελονισμό. Σε όλη τη διάρκεια της ζωής μου, χωρίς να πληρώνουμε, χωρίς να παίρνω χρήματα ή οτιδήποτε, να μου λέει ο άλλος πονάει το στομάχι μου, φέρε εδώ, κάτσε να σου κάνω αυτό. Του παίρναγε. Εντάξει, ερχότανε μετά από 2-3 μήνες και μου λέγε ξέρεις κάτι, εγώ κάνω αυτό εδώ και μου περνάει το στομάχι. Του λέω αφού εγώ δεν στο είπα.
Όχι, όχι, κάπου το διάβασα, μου λέγε. Ναι. Και φαινόταν έτσι σαν να ήταν, ξέρεις, σαν να μην ήταν τίποτα. Λοιπόν, πριν περίπου 8-9 χρόνια, όταν πια είχα μείνει 7 χρόνια άνεργος, κάποια στιγμή στα τελευταία χρόνια βρέθηκαν κάποιοι άνθρωποι που μου είπαν ότι ξέρεις κάτι, θέλουμε βοήθεια. Θέλουμε να έρθεις στην Κυραλένη και αν μπορέσεις να τη σηκώσεις. Γιατί έχει κάνει 6 χειρουργία στα γόνατα και είναι 2 χρόνια ξάπλα. Τους λέω αν μπορέσω, γιατί όχι. Πήγα λοιπόν εκεί στην Κυραλένη και πράγματι σηκώθηκε. Μετά από 2 χρόνια. Τι λες? Λοιπόν, ήταν απερίγραπτος ο ενθουσιασμός μου, η χαρά μου. Χάρηκες που μπορούσες να ήσουν χρήσιμος στον συνάνθρωπο. Ναι. Και όταν η κόρη της από Αμερική με πήρε τηλέφωνο και μου λέει θέλω να μου πεις ένα χρηματικό ποσό 4-5 χιλιάδες να σου βάλω σε ένα λογαριασμό, λέω όχι, εγώ το έκανα σαν να το έκανα στη μητέρα μου, με τη συγχωρεμένη. Έβγαινε. Και τότε γύρισε η διπλανή που μου είχε πάει, μου χτυπώντας το πόδι μου και παίρνει το τηλέφωνο, το δικό της που μου είχε δώσει, παίρνει το τηλέφωνο και της λέει κοίταξε να δεις, είναι χαζός, έχει τα παιδιά του που σπουδάζουν, είναι άνεργος. Δεν θα έχει να πληρώσει τα εισιτήρια για να έρθει με 3 λεωφορεία εδώ. Έτσι, γιατί ήταν στο, πώς το λένε, στη Γούλα. Όχι, πιο πέρα ακόμα. Στο Λαγονήσι. Λοιπόν, και τέλος πάντων αυτή η γυναίκα από Αμερική ήταν η πρώτη που είπε ότι ξέρεις κάτι, πήγαινε στο Ιντάδε τράπεζα, που είναι διεθνής και θα σου πω ένα ποσό. Που εσύ δεν είχες καμία διάθεση. Και έτσι ξεκίνησε να γίνονται οι θεραπείες πιο σοβαρές. Η Σιμώνη πάλι ήταν η πρώτη που είχε πει ότι ξέρεις κάτι, πάρε 100 ευρώ και της λέω όχι, δεν μπορώ. Και μου λέει πάρε το 50 τουλάχιστον και το βάλε εδώ στην τσέπη. Γιατί εγώ δεν μπορούσα να το πάρω. Κάνεις καλά και τα λες αυτά για να δείξεις και είναι σημαντικό το ποιόν του ανθρώπου. Γιατί και ο όρκος του Ασκληπίου τον έχουν αλλάξει. Που τον έχουν αλλάξει, ναι. Αλλά εν πάση περιπτώσει, με όλα αυτά που λέμε, δεν λέμε πως δεν θα πρέπει, πάλι θα γυρίσουμε, δηλαδή θα μας πει κάποιος, δηλαδή τι μας λες τώρα, ότι οι γιατροί δεν πρέπει να μήπονται. Σαφώς και πρέπει να μήπονται. Και οι θεραπείες που γίνονται θα πρέπει να μήπονται, αλλά χαίρομαι που τουλάχιστον ως έμπνευση, ως σκέψη, στην αφετηρία δεν υπάρχει αυτό. Εντάξει, υπάρχει πώς θα βοηθήσουμε τον συνάνθρωπο. Περνάνε τα χρόνια λοιπόν και κάποια στιγμή δημιουργείς μια ομάδα, την ομάδα Πόθος. Ναι, αυτή η ομάδα ήρθε... Τι σημαίνει καταρχάς Πόθος? Ναι, όχι, θα σου πω πώς ξεκίνησε. Όχι, να πούμε τι σημαίνει Πόθος, τα αρχικά. Τα αρχικά λοιπόν Πόθος σημαίνει παγκόσμια, ολιστική, θεραπεία, ομοούσιον, αυτό είναι σημαντικό, συνεαυτόν. Γιατί αν δεν είναι ομοούσιοι, δηλαδή αν δεν σου ζητήσει κάποιος να του κάνεις θεραπεία, δεν μπορείς να πας και να του πεις ήρθα να κάνω θεραπεία. Δεν γίνεται. Αν πάλι δεν το νιώθεις σαν συνεαυτό σου, δεν θα βάλεις την αγαποενέργεια σαν ενέργεια που βάζουμε στη θεραπεία μας. Άρα χρειάζεται και από τις δύο τις μεριές να υπάρχει μια αποδοχή και ένα άνοιγμα. Βέβαια. Και να υπάρχει αγάπη, έτσι. Εννοείται. Πολύ ωραία. Και πότε δημιουργείται αυτή η ομάδα? Λοιπόν, αυτή η ομάδα δημιουργείται γιατί οι φίλοι και οι γνωστοί που είναι στο περιβάλλον μου βλέπουν ότι εγώ αρχίζω και κάθε απόγευμα έχω 2, 3, 4, 5 θεραπείες και αρχίζουν και με ρωτάνε ότι τι τους κάνεις. Κάποιοι θεωρούν ότι κάνω μόνο βελόνες, κάποιοι μόνο ρεφλεξιολογία, κάποιοι μόνο με τους κρυστάλλους, κάποιοι... και σιγά σιγά έρχονται και μου λένε σε παρακαλούμε, δείξε μας το τι κάνεις. Και το πιο σημαντικό είναι ότι όταν κάποια στιγμή στον οδοντίατρο εκεί στον Ευαγγελισμό που δουλεύω γύρισα και του είπα ότι κάνε μου ας πούμε καθαρισμό στα δόντια, αλλά άσε με να κάνω εγώ το βελονιστικό σημείο για να μην πονάω. Και μου λέει αυτό το βιβλίο μπορεί να μου το φέρεις? Να σου κάνω μια ερώτηση τώρα. Ο βελονισμός δεν είναι ασιατικός? Ο βελονισμός υπάρχει και στην αρχαία Ελλάδα. Μπράβο. Εκεί θέλω να καταλήξουμε. Δηλαδή, ο βελονισμός υπάρχει στην αρχαία Ελλάδα? Βέβαια υπάρχει και το βλέπουμε πολύ διακριτικά τον ίδιο τον Ασκληπιό που κρατάει τον νόμο του ανθρώπου
Και ο τρόπος που το κρατάει είναι σαν να δείχνει και στους υπόλοιπους ότι εδώ σε αυτό το σημείο περνάει ένας μεσημβρινός που είναι σημαντικός, που θα του κάνω καλά. Και βέβαια δεν είναι ασθενής, είναι θεότητα και ακριβώς, από εκεί ξεκινάμε. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Το σώμα μας λοιπόν, κατά την ελληνική κοσμοαντίληψη, έχει σημεία που είναι ενεργειακά σημεία. Εννοείται. Είναι η καλούμενη μεσημβρινή. Και μεσημβρινή και τσάκρα. Τα τσάκρα βέβαια είναι ανατολική. Όχι, και υπήρχαν στην αρχαία Ελλάδα, γιατί τα γνωρίζανε. Υπήρχαν, αλλά δεν ονομάζονταν έτσι. Ναι, ήταν πύλες. Μπράβο, πύλες λοιπόν. Πύλες. Πού είναι αυτές οι πύλες, θες να μας δείξεις λίγο, Επίκουρε, στο μπροστινό σου σημείο του σώματος? Σε μένα, δείξε σε μένα. Σε σένα, λοιπόν, ανοίγεις το πόδι σου. Βεβαίως. Λοιπόν, το πρώτο τσάκρα είναι ανάμεσα στα σκέλη μας, ακριβώς από κάτω, δίπλα στα γεννητικά όργανα. Σωστό. Εκεί είναι η βάση. Αυτό το τσάκρα είναι το πιο γήινο και είναι και το σεξουαλικό. Αυτή η πύλη, να την ονομάσουμε πύλη, κάποια στιγμή πρέπει να αποβάλουμε αυτούς τους ανατολικούς όρους, έτσι. Μία πύλη λοιπόν. Η πρώτη πύλη είναι αυτή. Η δεύτερη πύλη είναι στο χάρα, που είναι ανάμεσα στον αμφαλό και στην ύβη, το κόκαλο της ύβης. Άρα ο ενδιάμεσος χώρος που πρέπει και εδώ να τοποθετηθεί μια ελληνική ονομασία, έτσι. Ναι. Το λοιπόν, λες καλά εσύ με την ανατολική έκφραση, αλλά αυτά θα πρέπει να αλλάξουμε γιατί τα είχαμε εμείς. Αυτό θα μπορούσαμε να το πούμε ότι είναι της Άρτεμις, της Αρτέμιδος. Πολύ ωραία. Έτσι, γιατί είναι το σύμβολο της, το τόξο. Ο ενδιάμεσος χώρος, δηλαδή το εδώ. Αυτό εδώ είναι το τόξο. Τον ομφαλό και τα γεννητικά όργανα. Ναι. Είναι η γραμμή της κοιλιάς, ας το πούμε, αλλά είναι το τόξο στην ουσία. Μετά από εδώ έχουμε το ηλιακό, το τρίτο, πλέγμα, που φυσικά από εκεί πάντα ο άνθρωπος παίρνει ενέργεια, απορροφά ενέργεια, είναι πολύ σημαντικό τσάκρα, η πύλη. Το επόμενο, το τέταρτο, είναι της καρδιάς, πολύ σημαντικό, γιατί... Εδώ δηλαδή, έτσι. Ναι, πάνω από το στήθος, αυτή εδώ το άλλο είναι εδώ, ανάμεσα δηλαδή πώς το λένε, εκεί που πάει το στέρνο, που τελειώνει. Ωραία. Εδώ αυτό είναι πάνω από το στήθος και είναι ακριβώς στη μέση της καρδιάς. Λοιπόν, μπορούμε να μιλάμε με τις ώρες για το τι σημαίνει το καθένα. Ναι, συνέχισε. Αυτό είναι του συναισθήματος, είναι της καρδιάς, είναι όλα αυτά. Το επόμενο, το πέμπτο τσάκρα είναι του λαιμού. Η πέμπτη πύλη λοιπόν. Ναι, η πέμπτη πύλη είναι του λαιμού, εδώ σε αυτό το σημείο, στο λακάκι του λαιμού. Η έκτη πύλη είναι στο τρίτο μάτι, εδώ ανάμεσα στα φρύδια και λίγο πιο κάτω από το μέτωπο. Και το έβδομο τσάκρα είναι ακριβώς πάνω εκεί. Πύλη, λοιπόν. Η έβδομη πύλη, στα παιδάκια τα λένε πύλες, έτσι κι αλλιώς. Είδες πόσο δύσκολο είναι όμως, πως έχει μπει μέσα μας μια ξένη ορολογία. Ναι, δεν πειράζει, θα αλλάξει. Ενώ αυτά προέρχονται από την αρχαία Ελλάδα, όπως θα τα εξηγήσουμε και εδώ, φίλες και φίλοι. Ξεκινήσαμε την προηγούμενη Τετάρτη με πολύ μεγάλη επιτυχία. Μπορείτε να έρθετε εδώ στο χώρο μας, Δοδόνης 36, σε αυτή την ένωση που έχουμε κάνει με τον Επίκουρο το Βράιλα. Μπορείτε να έρθετε ζωντανά, αφού πάρετε, γιατί οι συναντήσεις αυτές γίνονται κάθε Τετάρτη από τις 5 μέχρι τις 7:30. Επαναλαμβάνω, κάθε Τετάρτη 5 με 7:30. Θα πάρετε όμως ένα τηλέφωνο πριν στο 210 38 40 676, απαραίτητο. Κανείς δεν έρχεται άμα δεν επικοινωνήσει. Μην έρθετε και πείτε ήρθα, όχι. Θα πρέπει να μιλήσουμε πρώτα. Για να μας αναλύσετε τι θέλετε, έτσι, γιατί εδώ γίνεται το θεωρητικό κομμάτι και έχουμε και το πρακτικό, εστιάζοντας μάλλον καλύτερα στην ψυχή. Έτσι. Όχι, και την πρώτη ώρα κάνουμε θεωρία της θεραπευτικής, από την εγκύμηση μέχρι την κβαντική ιατρική στο μέλλον. Τη δεύτερη ώρα κάνουμε μία πρακτική, όπως κάναμε ας πούμε την περασμένη εβδομάδα για για τη ρεφλεξολογία. Και δεν θα πούμε περισσότερα, σταματάμε εδώ.
Κάθε φορά κάνουμε κάποια θεραπεία. Δεν λέμε άλλα. Ναι. Και στο τέλος, από τις 7 μέχρι τις 7.30 κάνουμε πρακτική οι ίδιοι οι εκπαιδευόμενοι. Είναι κάτι μοναδικό. Αυτό σας το λέω γιατί το παρακολούθησα εγώ, το έζησα. Είναι κάτι μοναδικό. Υπάρχει μια υπέροχη ατμόσφαιρα. Αγαπώ ενέργεια. Ναι, και πολύ ενεργειακή. Πάρα πολύ. Ένιωσα αυτή την ενέργεια. Και ο σκοπός μας είναι να γνωρίσουμε ότι μπορούμε να γίνουμε και οι ίδιοι σε εισαγωγικά γιατροί του σώματός μας. Θεραπευτές του σώματός μας. Ο καλύτερος γιατρός, λέει, είναι ο ασθενής. Έτσι έλεγε και ο Ιπποκράτης. Και η ενέργεια έχει έναν τεράστιο ρόλο τον οποίο διαδραματίζει. Άρα έχουμε 7 πύλες, τις οποίες μπορούμε να μάθουμε πώς θα τις ανοίγουμε και να τις κλείνουμε. Πώς μπορούμε να τις καθαρίζουμε, και να τις ενεργοποιούμε. Πάντα να είναι σε ασφάλεια. Πολύ ωραία. Γιατί όλο μας το σώμα έχει ένα ενεργειακό πεδίο σε όλο αυτό εδώ το χώρο γύρω μας, σαν ένα αυγό, που αυτό το ενεργειακό πεδίο βάλεται, ανοίγει και στα σημεία που ανοίγει έρχεται ο πόνος. Έτσι ξεκινάει η ασθένεια. Μάλιστα. Όταν εμείς έχουμε ασφαλίσει με ζώνες προστασίας αυτό το χώρο, είναι τετελεσμένο. Δηλαδή φεύγουν κάθε πόνος, κάθε ασθένεια, οτιδήποτε. Είναι απίστευτο αυτό. Αλλά και όμως αληθινό. Είναι αληθινό. Δηλαδή οι άνθρωποι που ήταν για θάνατο, ζήσανε, ζούνε και... αυτό το γνωρίζουμε και από κείμενα της αρχαιότητος. Το γνωρίζουμε για παράδειγμα από μεγάλους φιλοσόφους οι οποίοι πήγαιναν σε μια ηλικία, δεν ξέρω εγώ πόσο, περνούσαν και τα 100 ναι. και θεραπευόντουσαν μόνοι τους. Βέβαια. Έχουμε τα ονόματα. Ξέρουμε, εις εξ αυτών είχε θεραπευτεί 3 φορές μόνος του από ανίατη ασθένεια, από ανίατη. Απλά κάποια στιγμή λέει, εντάξει, πάμε παρακάτω. Έτσι. Λοιπόν, είναι μεγάλο το θέμα. Και εγώ πιστεύω, έτσι προσωπικά, ότι θέλω να περάσω όλες τις ασθένειες για να μπορώ να νιώθω τον ασθενή. Και τα θαύματα τα έχω δει και στον εαυτό μου, τα έχω δει και σε θεραπείες που έχω κάνει, δηλαδή κοπελίτσες που είχαν νομιώματα στη μήτρα και τα λοιπά και είχαν κλείσει ραντεβού να πάνε την Πέμπτη να κάνουν χειρουργείο. Τους είπα πηγαίνετε Τετάρτη, κάντε πάλι ένα υπέρηχο. Πήγανε και δεν υπήρχε τίποτα. Λοιπόν, και τους είπα ότι γιατί δεν φέρατε το ένα ντοκουμέντο και το άλλο. Επαναλαμβάνω ότι αυτά που λέμε δεν υποκαθιστούν σε καμία περίπτωση την κλασική καλούμενη ιατρική. Διότι θα πρέπει να το πούμε αυτό, σεβόμαστε απόλυτα την κλασική ιατρική, αλλά υπάρχουν και τα παιχνίδια του νου, τα παιχνίδια της ψυχής. Τα θαύματα. Ας το ονομάσουμε θαύμα, αλλά θαύματα για τους Έλληνες δεν υπάρχουν. Θαύμα είναι απορώ, αλλά και το απορώ γιατί συνέβη έχει κάποια αιτιολογία. Πάντα. Έτσι. Πάντα. Δεν είναι ανεξήγητο. Τίποτα δεν είναι ανεξήγητο. Κάτι που δεν ξέρουμε πώς λειτουργεί, όταν θα το μάθουμε δεν θα είναι θαύμα. Πάρα πολύ ωραία. Έτσι. Βέβαια. Δηλαδή μία αρρώστια η οποία κάποτε από αυτή πέθαινες, όταν ανακαλύφθηκε ένα φάρμακο, παίρνοντας το φάρμακο, πλέον δεν υπήρχε. Άρα τα εμβόλια, δεν μιλάω βεβαίως για το τελευταίο, μιλάω γενικότερα για το. Λοιπόν, για να μην επεκταθούμε περισσότερο. Ναι. Άρα λοιπόν, τι στόχους έχετε για το μέλλον, Επίκουρε? Ο στόχος από την αρχή που ξεκινήσαμε σαν ομάδα Πόθος ήταν το όραμά μας να δημιουργήσουμε τον κήπο του Ασκληπιού και μέσα εκεί σε αυτόν τον κήπο του Ασκληπιού να μπορούν να έρχονται οι ομοούσιοι συνεαυτοί μας, φίλοι μας και να κάνουν θεραπείες δωρεάν και να μπορέσουμε να επεκταθούμε, γιατί αυτοί που θα έχουν θεραπευτεί θα είναι οι καλύτεροι θεραπευτές του μέλλοντος στην πάθηση που ξεπεράσαν οι ίδιοι. Γιατί όταν θα έρχεται κάποιος, έτσι κάναν και στα Ασκληπία της αρχαιότητας, όταν κάποιος πήγαινε για να βγάλει τη σκουλικοειδίτη και έμενε 10 μέρες στο Ασκληπείο μετά την επέμβαση, αυτοί που ερχόντουσαν για να κάνουν σκουλικοειδίτη είχε υπογράψει ότι θα μείνει 3 φορές όσες μέρες έμεινε, δηλαδή θα έμενε 1 μήνα. Αυτοί λοιπόν που θα ερχόντουσαν οι καινούργοι και θα λέγανε όχου πονάει, τους έλεγε ο ίδιος, να δες, κοίτα, πριν 2-3 μέρες δεν πονάει καθόλου.
Και εγώ έτσι ήμουνα, σαν και εσένα. Δηλαδή, ο καλύτερος γιατρός είναι αυτός που είχε αποθεραπευτεί από κάτι και σε πείθει με την πράξη. Ότι ορίστε, κοίτα, δεν είναι τίποτα. Τότε ο ασθενής ησυχάζει και λέει, α, για να το λες. Έτσι λοιπόν οι ίδιοι ασθενείς ήταν αυτοί που φιλοξενούσαν τους επόμενους ασθενείς για να τους αποδείξουν ότι πώς θα γίνουν καλά. Άλλωστε, πρέπει να πούμε κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ότι τα ασκληπία, και θα φέρω εδώ το ασκληπείο της Επιδαύρου, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που θα πούμε, ήταν ίσως η μοναδική χώρη που απέναντι σε αυτή τη λέλαπα της καταστροφής που κυριαρχούσε τα χριστιανικά χρόνια, ήταν ίσως τα μόνα ιδρύματα του αρχαίου ελληνικού κόσμου που δεν χτυπήθηκαν. Και αυτό γιατί? Γι' αυτό έχουμε στο ασκληπείο της Επιδαύρου έχουμε μεταχριστιανική χρήση και πολλούς αιώνες μετά. Γιατί? 345 χρόνια. Και περισσότερα. Ναι. Απλούστατα γιατί? Γιατί λειτουργούσαν. Γι' αυτό πρέπει να τα ξαναφέρουμε πίσω. Είναι αναγκαιότης αυτός ο τρόπος να γυρίσει, Επίκουρε. Είναι αναγκαιότης, φίλες και φίλοι, να γνωρίσουμε τη σοφία του ελληνικού πολιτισμού, που είναι βάση για το μέλλον, όχι για το τώρα. Έτσι. Και είναι πολύ σημαντικό, εγώ σου εύχομαι ολοψύχως αυτός ο κήπος, και αν μπορούμε και εμείς να βοηθήσουμε να το κάνουμε, ο κήπος του Ασκληπιού να πραγματοποιηθεί, αυτός ο χώρος, με αυτές τις θεραπείες, με αυτή την ομοιότητα των ανθρώπων μεταξύ τους. Ναι. Εύχομαι λοιπόν να γίνει. Προς το παρόν βέβαια, κάνουμε αυτές τις μοναδικές συναντήσεις που γίνονται, επαναλαμβάνω, κάθε Τετάρτη εδώ στο χώρο μας, Δοδόνης 36, αλλά πρώτα θα πάρετε ένα τηλέφωνο, αλλιώς κανείς δεν μπαίνει, πρέπει να γνωρίζουμε ποιος έρχεται, τι θέλει να κάνει, ποια είναι η ενέργειά του, αν είναι ανοιχτός, άμα είναι κλειστός, άμα δεν πιστεύετε σε αυτά, είναι πολύ ωραία. Κάντε κάτι άλλο, μην ασχοληθείτε με αυτό. Όποιος όμως και όποια έχει την διάθεση, το άνοιγμα ψυχής να προσεγγίσει κάτι διαφορετικό, τότε βεβαίως εγώ θα ήθελα να προτείνω και θεραπευτές που ήδη δουλεύουν σαν θεραπευτές, ένα κομμάτι τους θα μπορούσαν να έρθουν εδώ να το κάνουν δωρεάν και να ενωθούμε. Όποιος έχει ανοιχτούς ορίζοντες, ανοιχτή νοητική ροή και δεν μπαίνει μέσα σε δόγματα, αυτός είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί να μας προσεγγίσει. Εμείς θα είμαστε εδώ. Την προηγούμενη Τετάρτη ήταν υπέροχη, είπαμε, η ατμόσφαιρα που ήταν εδώ. Αυτή την Τετάρτη επίσης το πραγματοποιούμε 5 με 7 και μισή, αλλά πρώτα θα καλέσετε για να μιλήσουμε στο τηλέφωνο 210 38 40 676. Μπορείς να δώσεις και το δικό μου τηλέφωνο, αν θέλεις. Θέλω αυτό το τηλέφωνο της επικοινωνίας, όποιος θα έρθει μετά. Λέω, αν κάποιος θέλει περισσότερες πληροφορίες για το θέμα. Προς το παρόν το παρουσιάσω, νομίζω, αρκούντος. Εντάξει. Μετά όταν θα έρθει εδώ, βεβαίως και θα επικοινωνήσετε και θα αναλύσετε τα πάντα. Άρα λοιπόν, Επίκουρε, συγχαρητήρια για το έργο το οποίο κάνεις και εσύ και η ομάδα σου. Φίλες και φίλοι, σας περιμένουμε. Ελάτε να γνωριστούμε, ελάτε να ανταλλάξουμε απόψεις, να είσαστε ανοιχτοί. Θέλω να πω κάτι για ακόμα, να μπορέσουμε, ένα μικρό. βεβαίως και θα πεις, για να μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε, γιατί αυτό που λείπει σήμερα στον κόσμο είναι η επικοινωνία. Το δέσιμο, ναι. Είναι αυτή η απομόνωση του ίντερνετ. Πρέπει να ξεφύγουμε από αυτό. Πες αυτό που θες, λοιπόν, για να κλείσουμε. Το μήνυμα που έχω πάρει εγώ προσωπικά είναι ότι αυτή τη στιγμή παγκοσμίως σε όλα τα μέρη της γης έχει δοθεί ένα μήνυμα να δημιουργηθούν ασκληπία, και εμείς τώρα, αυτό το μήνα που μας έρχεται, κάνουμε μια συνάντηση με ανθρώπους που θέλουν να λειτουργήσουν ασκληπία και δεν ξέρουν πώς και γιατί, και θα έρθουν σε επαφή μαζί μου για να μπορέσουμε να πούμε 10 πράγματα. Υπάρχει ο κοινός ο φίλος μας, ο Τικ. Έτσι, ο Έντουαρντ Τικ, ναι. Θα έρθει, είναι τιμή μας που θα είναι στην Ελλάδα. Και μία Τετάρτη μπορεί να έρθει εδώ. Το κανονίζω από τώρα. Και θα έρθει από τώρα, θα το κανονίσει, θα το ξαναδώ. Έχω να το δω από την Κρήτη. Ο Έντουαρντ είναι ένας καταπληκτικός νους, καταπληκτικός άνθρωπος και θεραπευτής,
και φέρνει ανθρώπους από την Αμερική και από όλο τον κόσμο για να έρθουν, γιατί εμείς τα έχουμε χάσει και πρέπει να τα ξαναβρούμε, για να πάνε στα ασκληπία της αρχαιότητας και να βιώσουν εκεί την ενέργεια. Εδώ και 38 χρόνια. 38 έτη, έτσι, 38 χρόνια. Και τώρα συνεργαζόμαστε δεμένοι σαν αδέρφια, γιατί έχει έρθει και στις πυροβασίες μας και πάτησε και ένιωσε την ενέργεια της φωτιάς. Που οι πυροβασίες, να πούμε, είναι αρχαίο ελληνικό. Ναι. Έθιμο προς τιμήν της θεάς Αρτέμιδος και όχι μόνο. Και του Απόλλωνα και όχι μόνο, είπαμε. του ήλιου κτλ. Γιατί μπαίνει και η Μανία, μπαίνει ο Διόνυσος, μπαίνουν όλα. Λοιπόν, και βαφτίστηκε και στο Σούνιο, που εκεί πήρε την εντολή από μία χελώνη, νεροχελώνα, να υπηρετήσει με τη ασκληπία μέθοδο την ψυχιατρική του τέχνη που χρόνια κάνει τώρα, και εκεί ξαναγύρισε στο ίδιο μέρος. Πήρε το ελληνικό όνομα, έτσι. Και βαφτίστηκε Ιπποκράτης. Τέλεια. Τέλεια. Μιλάμε για έναν κορυφαίο επιστήμονα, έτσι, τον Έντουαρτ. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Λοιπόν, όπως είπαμε, την Τετάρτη και κάθε Τετάρτη, 5 με 7.30, εδώ. Τηλεφωνήστε όμως πρώτα στο 210 38 40 676. Αυτό να το δείξουμε. Τηλεφωνήστε πρώτα στο 210 38 40 676. Θα τα δείξουμε όλα όταν θα έρθουν εδώ οι φίλες και οι φίλοι. Για να μιλήσουμε, να γνωριστούμε και να κλείσετε θέση για να έρθετε εδώ να βρεθούμε με ανθρώπους ομοίους σας, με ανθρώπους ανοιχτούς, που μόνο ομορφιά μπορούμε να πάρουμε. Επίκουρε, χάρηκα πάρα πολύ και πάλι. Καλή συνεργασία να έχουμε. Ξεκινήσαμε και είναι μια προπαίδεια του Ασκληπίου. Ακριβώς. Να είστε καλά, φίλες και φίλοι. Καλό σας βράδυ. Γεια σας.